πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Επιστρέφουμε κυρίες και κύριοι στην εκπομπή Καλημέρα Θεσσαλία. Σήμερα 3η 13 Μαΐου του 2014. Πάμε να συνδεθούμε με το στούντιό μας στην Καρδίτσα, όπου θα συναντήσουμε τον υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Παναγιώτη Παγκάκη, με τον συνδυασμό της Ελληνικής Αυγής για τη Θεσσαλία. Καλημέρα κύριε Παγκάκη. Καλημέρα καταρχήν και σε όλο το τηλεοπτικό κοινό. Να μου αφήσετε έτσι λίγα δευτερόλεπτα να παρουσιάσω λίγο τον εαυτό μου και μετά είμαι στη διάθεσή σας. Παρακαλώ. Εγώ είμαι ο Παναγιώτης ο Παγκάκης, είμαι οικονομολόγος. Είμαι υπάλληλος του Υπουργείου Οικονομικών, αποσπασμένος τώρα στα γραφεία της Χρυσής Αυγής. 39 χρόνια έχω ζήσει στην Αθήνα. Τα τελευταία 2,5 χρόνια επέλεξα μαζί με την οικογένειά μου να μεταφερθώ στην Καρδίτσα για ένα καλύτερο επίπεδο ζωής. Οι μεταπτυχιακές σπουδές που έχω κάνει μου δίνουν τη δυνατότητα να μπορώ να χειρίζομαι αρκετά καλά την οικονομική επιστήμη ως ένα βαθμό, γιατί την έχω ασκήσει κιόλας παράλληλα. Έχω ζήσει στην Αμερική για κάποια χρόνια και έχω δει αρκετά πράγματα. Αυτό ήθελα να πω για να μην περί αυτό λόγο. Τι σας συνδέει με ένα κόμμα που στον πυρήνα του έχει δείξει έως ναζιστικά χαρακτηριστικά, κύριε Παγκάκη? Πάντα, δυστυχώς ή ευτυχώς, θα ξεκινήσει οποιαδήποτε συζήτηση με αυτή την ερώτηση. Πιστεύω ότι πλέον μετά από τόσο καιρό, με όλα αυτά που έχουν συμβεί, διεκδικούμε και έχουμε, πιστεύω, εμείς πρώτοι από όλους να έχουμε το δικαίωμα του αυτοπροσδιορισμού. Τι λέμε διαρκώς δηλαδή σε όλο τον κόσμο και σε όλα τα χωριά, γιατί δεν τη θέτετε μόνο εσείς την ερώτηση. Υπάρχει ερώτηση κατά το κοινό, ας πούμε, που το συζητάνε αρκετά συχνά. Για ποιο λόγο και αυτά και όλα και εκείνα. Τίποτα. Είμαστε Έλληνες εθνικιστές. Αυτή η συζήτηση εδώ που έχει φτάσει, με φυλακίσεις, με σκοτωμούς, με διωγμούς, εγώ θα το τολμήσω να το πω, γιατί είμαι και εκπρόσωπος της Ελληνικής Αυγής. Πολιτικούς διωγμούς. Υπήρξε ένα βίντεο ομολογία αυτή τη στιγμή του κυρίου Μπαλτάκου, το οποίο έχει, όπως γνωρίζει όλος ο ελληνικός λαός, έχει θαυτεί τελείως. Αντί να καθόμαστε στην ουσία τι έχει πει μέσα σε αυτό το βίντεο και αν είναι πολιτικός ο διωγμός, δεν αποφεύγω την ερώτηση περί ναζιστικών και τέτοια. Απλά νομίζω ότι έχει γίνει πασέ. Ναι, αλλά επιτρέψτε μου να σας πω ότι πριν φτάσουμε στην υπόθεση Μπαλτάκου, είχαμε υποθέσεις του Παύλου Φίσα, είχαμε υποθέσεις ξυλοδαρμού, ίσως και μέχρι θανάτου μεταναστών στην Αθήνα, από ανθρώπους οι οποίοι είχαν δραστηριοποιηθεί στον ίδιο χώρο. Εγώ λοιπόν σας ξαναρωτώ τι σας συνδέει με όλο αυτό, γιατί το προφίλ που μου παρουσιάσατε λίγο νωρίτερα είναι το προφίλ ενός ανθρώπου με σπουδές, με εμπειρία στο εξωτερικό, με κοινωνική δράση ενδεχομένως κτλ. Τι σας συνδέει με όλο αυτό που είδαμε τα 2 τελευταία χρόνια, δηλαδή με αγήματα στρατιωτικού τύπου που να γκρεμίζουν πάγκους μικροπολιτών στις λαϊκές? Δυστυχώς, όποιος καλείται από τη Χρυσή Αυγή στα τηλεοπτικά πάνελ, και ευχαριστώ κιόλας που μου δόθηκε και η δυνατότητα από το κανάλι σας, καλείται να απολογηθεί σε πράγματα τα οποία έχουν φτάσει στις δικαστικές αίθουσες περισσότερο από τα τηλεοπτικά πάνελ. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό? Μιλήσατε τώρα για τη δολοφονία του Φίσα. Ναι. Λοιπόν, στη δολοφονία του Φίσα, αν θυμόσαστε, οι πρώτοι που βγήκαν και κάνανε δηλώσεις, γιατί εμείς ήμασταν αυτοί οι οποίοι έπρεπε να βγούμε να κάνουμε τις πρώτες δηλώσεις, ήμασταν εμείς και είπαμε τι είπαμε? Καταδικάζουμε τη δολοφονία του Παύλου του Φίσα. Ο άνθρωπος ο οποίος έπραξε το φόνο να περάσει από τα ελληνικά δικαστήρια και να δικαστεί όπως λέει το ποινικό δίκαιο. Δηλαδή 20, 30, 40, 50 χρόνια φυλακή. Ναι. Δεν έχει νόημα. Δηλαδή και εκείνη τη στιγμή, αν θυμόσαστε, που γίνεται όλη αυτή η δολοφονία, έτσι, ήμασταν σε πολύ μεγάλη και τηλεοπτική άνοδο και δημοσκοπική. Τηλεοπτική με την έννοια ότι μας δίνανε βήμα, βγαίνανε άνθρωποι, συζητούσαν μαζί μας. Έστω και αν πάντα ξεκινούσαν οι ερωτήσεις και οι συζητήσεις όλες με αυτό, αν είσαστε Νάζοι, αν είσαστε δολοφόνοι, αν έχετε παραστρατιωτικά παραγγέλματα, όλα αυτά. Και θα προχωρήσω τώρα και στο προσωπικό. Άνθρωποι με σπουδές και όλα αυτά. Αν πάτε πίσω και γυρίσετε και στην παγκόσμια ιστορία να πάτε και να δείτε τα εθνικιστικά κινήματα από τότε που ξεκινάνε και στον ελλαδικό χώρο, γιατί να τρέχουμε συνέχεια σε αυτή την παγκόσμια ιστορία, όταν εμείς είμαστε οι πρώτοι από όλους τους αρχαίους πολιτισμούς που δημιουργούμε και δίνουμε τα φώτα. Και λέτε επιστήμονες, άνθρωποι και τέτοια. Ναι. Αν κοιτάξετε λίγο το ευρωψηφοδέλτιο, πώς έχει αυτή τη στιγμή στηθεί, θα δείτε όχι ανθρώπους μέσα με διδακτορικά. Εγώ μπροστά τους με ένα μεταπτυχιακό δεν είμαι τίποτα, κύριε. Τίποτα. Τίποτα. Ένας άνθρωπος είμαι με κάποιες εμπειρίες που αγαπάει πολύ τον εθνικιστικό χώρο, ο οποίος τι είναι ουσιαστικά? Είναι ο πατριωτικός χώρος των Ελλήνων, οι οποίοι ενώνονται και κάνουν δράσεις. Τώρα, κάποια στρατιωτικά παραγγέλματα, κάποιοι χαιρετισμοί, όλα αυτά. Αυτά δεν είναι επίσημα της Χρυσής Αυγής. Τα έχουμε πει όμως τόσες πολλές φορές. Κύριε Παγκάκη, να σας πω κάτι. Δεν έπεσε όλη αυτή η κατάσταση από τον ουρανό. Δηλαδή, δημιουργήθηκε σταδιακά από μια συγκεκριμένη δράση ενός χώρου. Και να σας πω και κάτι ακόμη. Εγώ
να δεχτώ αυτό που λέτε, ότι εκπροσωπείτε τον εθνικιστικό χώρο. Γιατί ο εθνικιστικός χώρος χαρίστηκε σε ένα πυρήνα ο οποίος λειτουργούσε από τη δεκαετία του 80 με ακραίες ναζιστικές απόψεις? Λοιπόν, έχουμε φτάσει 2014. Ναι. Η Ελλάδα παίνεται στην κυριολεξία. Αυτά που βλέπω εγώ σε όλα τα χωριά που έχω γυρίσει αυτές τις ημέρες και από τις συζητήσεις που κάνω με τους ανθρώπους, παρόλο που κάποιοι είναι φοβισμένοι, παρόλο που κάποιοι θέλουν να μιλήσουν και δεν μπορούν, παρόλο που έχει όλο το σύστημα αυτό των τελευταίων από το 70 τόσο και μετά, το έχουν πιάσει 5, 10, 20 μεγάλες πολιτικές οικογένειες μαζί με παρατρεχάμενους και το έχουν φτάσει ως εδώ σήμερα, θα έπρεπε να συζητήσουμε και για αυτό το ζήτημα. Όμως, εγώ καλούμαι τώρα να μιλήσω για το 1980, που και πάλι να αναλύσω ναζιστικές θεωρίες. Δεν θέλω να γυρίσουμε εκεί. Κάνω ένα ερώτημα που είναι καθαρά πρακτικό. Λέω, ο εθνικιστικός χώρος, εγώ πρέπει να σας πω, και έχω και πολλοί φανατικούς τηλεθεατές από τον εθνικιστικό χώρο, παρά τις διαφωνίες που μπορεί να έχουμε κατά καιρούς στις εκτιμήσεις, έχουν την ίδια πορεία και εκείνοι. Ο εθνικιστικός χώρος χαρίστηκε, χρησιμοποιώ πολύ συγκεκριμένη έκφραση, σε ένα πυρήνα, ο οποίος είχε άλλα χαρακτηριστικά και τον αλλίωσε. Έφτασε σήμερα δηλαδή, και αυτό είναι ένα πρόβλημα που πρέπει μάλλον εσείς να το αντιμετωπίσετε, να ταυτίζεται ο εθνικιστικός χώρος στην Ελλάδα με απόψεις, ας πούμε, οι οποίες διατυπώθηκαν από το συγκεκριμένο χώρο και που έχουν αλλοιώσει και το χαρακτήρα του στην επικοινωνιακή διάσταση, αν θέλετε. Δηλαδή, να σας το πω πολύ απλά, να μην μπερδευόμαστε. Ναι. Ένας εθνικιστής που αγαπάει την πατρίδα του, γιατί δεν μπόρεσε να φτιάξει ένα χώρο ο οποίος να είναι απαλλαγμένος από αυτά τα βαρύδια και να είναι απαλλαγμένος, αν θέλετε, και από την κατακραυγή η οποία έρχεται πίσω από τις δολοφονίες, τα παραστρατιωτικά κτλ. Γιατί χαριστήκατε δηλαδή σε ένα χώρο ο οποίος είχε τέτοιου είδους χαρακτηριστικά? Αυτό σας ρωτώ. Καταρχήν να πούμε ότι τα τελευταία 2,5 με 3 χρόνια έχει κάνει το μεγάλο μπαμ το τηλεοπτικό η Χρυσή Αυγή στα κανάλια. Έτσι. Και περισσότερο δηλαδή μετά τις εκλογές του 2012, που πλέον ο ελληνικός λαός, γιατί το ξεχνάμε όλοι τελικά αυτό, ότι 500.000, 480.000 ψηφοφόροι, οι λεγόμενοι εθνικιστές, μπήκανε κάτω από τη γαλανόλευκη σημαία και τη σημαία του Μέανδρου και είπανε ναι στη Χρυσή Αυγή. Όταν λένε ναι στη Χρυσή Αυγή, είναι σαν να λέμε τώρα τι λέμε, ας πούμε, και μιλάτε όπως είπατε και εσείς με έναν άνθρωπο ο οποίος κατέχει και έχει μια αλφα μόρφωση. Και σας είπα ότι υπάρχουν πάρα πολλοί από διδάκτορες πανεπιστημίου της νομικής μέχρι μεγάλοι καρδιοχειρούργοι. Μα με 480.000 ανθρώπους προφανώς. Όχι, 480.000 μιλάμε για το 2012. Τώρα υποδιώξεις να φανταστείτε. Υπό τέτοιο πολιτικό διωγμό, υπό τέτοιο τηλεοπτικό αποκλεισμό, έχουμε πολύ μεγαλύτερη εισρωή ανθρώπων και του επιστημονικού χώρου που θέλουν να πλαισιώσουν τον αγώνα μας. Εσείς τώρα, αν μπορούσα εγώ να σας θέσω την ερώτηση πίσω, πώς θα το εξηγούσατε αυτό? Γιατί ας πούμε όλοι αυτοί συντάσσονται με εμάς και όχι με άλλα αυτή τη στιγμή εθνικιστικά κινήματα που υπάρχουν στην Ελλάδα? Εγώ να σας πω πόσες αποχωρήσεις είχε η Νέα Δημοκρατία και πάνε και παίζουν και για μένα λιμένονται κιόλας στον πατριωτικό χώρο. Και γιατί εννοώ τη λέξη λιμένονται? Να σας πω γιατί την εννοώ. Γιατί στείνονται αυτή τη στιγμή παραμάγαζα του εθνικισμού με ημερομηνία λήξης, και το λέω με αυτά που λέω, έτσι όπως τα λέω, τα πιστεύω κιόλας. Για να μπουν κάποια στιγμή κάτω ξανά από την ομπρέλα αυτής της Νέας Δημοκρατίας. Εγώ σας λέω λοιπόν αυτό ότι είναι ένα ζήτημα εκλογικών σχεδιασμών και τακτικισμών. Θα το δείτε. Θα το δείτε. Μένει να το δούμε. Να ολοκληρώσω ένα δευτερόλεπτα. Παρακαλώ. Σπανίως δίνεται ο τηλεοπτικός χρόνος και σε ανθρώπους της Χρυσής Αυγής, και ο κόσμος πραγματικά νομίζω ότι θα αντιμετωπίσει κάποιο τέρας στην οθόνη ή κάποιον άνθρωπο που έχει κάνει κάτι στη ζωή του. Εγώ να σας πω ειλικρινώς, ας πούμε, να έχω περάσει μόνο για να πάρω την αστυνομική μου ταυτότητα. Έχω 2 μικρά παιδιά τα οποία τα μεγαλώνω από έναν μισθό. Δραστηριοποιούμε και στον χώρο του εμπορίου. Δηλαδή, παλεύω τόσο πολύ τη ζωή για να είμαι αξιοπρεπής και να μην μου λέει κανένας και να μην με βάζει σε ένα κουτάκι και να μην με λέει ναζιστή και όλα αυτά. Έτσι, που πραγματικά όλο αυτό το σκηνικό έχει ξεκινήσει, όπως λέτε εσείς, τα τελευταία 2,5 χρόνια. Αυτές οι παραστρατιωτικές, αυτές οι οργανώσεις που εσείς λέτε, οι οποίες μέλη να αποδειχθεί τελικά στο δικαστήριο. Εδώ έχουμε φτάσει, κοιτάξτε να δείτε τώρα, ένα παράλογο. Είναι λέει αθώος μέχρι να κριθεί ένοχος. Εμείς έχει αντιστραφεί τελείως αυτός ο ρόλος της δικαιοσύνης. Είμαστε ένοχοι μέχρι να αποδείξουμε ότι είμαστε αθώοι. Δηλαδή, έχει μπει, βάλετε τόσο πολύ εθνικιστικός χώρος στα στελέχη του, οι βουλευτές του, ένας πολιτικός αρχηγός, για ένα πολύ άσχημο γεγονός το οποίο συνέβη στην Ελλάδα. Και να θυμίσουμε εδώ πέρα στους τηλεθεάτες ότι ο Παύλος Φίσας αναφέρεται συνεχώς με το όνομά του, πραγματικά, και δίκιο έχετε και το κάνετε, αλλά πρέπει να αναφέρουμε και τα 2 άλλα παιδιά που έχουν πέσει νεκρά. Και δεν υπάρχει όλες οι ανθρώπινες ζωές για μένα έχουν την ίδια αξία. Γιατί όμως βλέπετε. Αλλά έχουν την ίδια αξία και οι ζωές των μεταναστών και οι ζωές των κακομοίριδων, οι οποίοι πήγαιναν με ένα πάγκο ή μη παράνομα ή μη νόμιμα, αν θέλετε, να βγάλουν το μεροκάματο. Εσείς που είστε άνθρωπος του μόχθου, όπως λέτε, και δεν έχω κανένα λόγο να το αμφισβητήσω, καταλαβαίνετε τι σημαίνει στη χώρα της κρίσης να προσπαθείς να βγάλεις ένα μεροκάματο για να μεγαλώσεις τα παιδιά σου. Και αυτός ο άνθρωπος έβρισκε βουλευτές της Χρυσής Αυγής να του κλωτσάνε τον πάγκο. Λοιπόν, να τα πάρουμε ένα-ένα. Ναι.
πάμε στο θέμα λίγο της λαθρομετανάστευσης σε γενικότερο επίπεδο. Λοιπόν, της παράνομης μετανάστευσης, της λαθρομετανάστευσης λέμε εμείς για πολλούς λόγους. Έτσι. Λοιπόν, εγώ ζούσα στην Αθήνα. Όσο είμαι στην επαρχία και κινούμαι στην πλευρά της Καρδίτσας, δεν έχω δει τόσο μεγάλο ιδιαίτερο πρόβλημα. Στην Αθήνα υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Το ξέρω, το γνωρίζω και από προσωπική εμπειρία. Πρόβλημα, ας πούμε, το οποίο δεν έχει να κάνει τώρα ο καλός, ο κακός, ο μετανάστης, όλα αυτά, ο ταλέπορος που προσπαθεί και βγάζει το δύο. Υπάρχει ταυτόχρονα, αναπτύσσεται μαζί και ένα άλλο θέμα που λέγεται παραεμπόριο. Το οποίο, αν περάσετε λίγο από κεντρικές οδούς της Κυψέλης, της Πατησίων, εγώ σας λέω και τις οδούς του Παγκράτιου, θα δείτε ότι οι άνθρωποι που έχουν τα μαγαζιά πλήρωνουν ΤΕΒΕ ή μην τα λέμε τώρα. Πόσα κόστη έχει επιβαρυνθεί ο μικρομεσαίος επιχειρηματίας αυτή τη στιγμή, που προσπαθεί να δώσει στο κράτος από το ΦΠΑ να λειτουργήσουν τα νοσοκομεία, όλα αυτά. Συμφωνώ απολύτως μαζί σας. Δυστυχώς βλέπετε ότι έχει αναπτυχθεί παραεμπόριο που πιέζει τον νόμιμο έμπορο. Οπότε, αλλά, να σας πω μια άλλη περίπτωση παραεμπορίου όμως με την οποία δεν έχετε ασχοληθεί. Ξέρετε πόσες ελληνικές επιχειρήσεις τα μάζεψαν και πήγαν στη Βουλγαρία. Γιατί? Για να αποφύγουν την υψηλή φορολογία και να αποδώσουν το ειστέρημα του περίσσευμα, όπως κάνετε εσείς, εγώ και ο κάθε μικρομεσαίος. Έτσι. Πήγαν εκεί. Αυτό δεν είναι μια μορφή παραεμπορίου με την οποία δεν έχετε ασχοληθεί? Γιατί έχουμε ασχοληθεί, όχι απλώς έχουμε ασχοληθεί ειδικά με αυτά τα θέματα. Δεν κάνουν παραεμπόριο οι τράπεζες, ας πούμε. Τώρα θα με πάτε σε ένα σημείο που ειλικρινά σας λέω, αν έχουμε χρόνο. Επειδή είστε και οικονομολόγος, σας το λέω, και έχετε πλήρη εικόνα. Στο συγκεκριμένο ζήτημα, σας λέω ότι έχω τόσο. Όχι να κάνω τον έξυπνο εδώ αυτή τη στιγμή. Έχω ασχοληθεί τόσο πολύ με τον τραπεζικό τομέα, που σας λέω ειλικρινά, θα θέλαμε μια εκπομπή. Συμφωνώ. Εγώ όποτε θέλετε για να μην το κάνουμε. Να κλειδώσουμε μια στιγμή με δύο λέξεις. Για να μην το κάνουμε. Και να σας βάλω το ερώτημα και μετά θα το πείτε αυτό που θέλετε, αλίμονο. Εγώ σας λέω το εξής. Επειδή είστε οικονομολόγος και το καταλαβαίνετε, εγώ είμαι ερασιτέχνης, παρακολουθώ, παρατηρητής, ούτε καν ερασιτέχνης οικονομολόγος, αλλά διαπιστώνω, φαντάζομαι αυτό που διαπιστώνετε κι εσείς, ότι μεγαλύτερο παραεμπόριο με τη γενική έννοια τώρα από αυτό που κάνουν οι τράπεζες δεν υπήρξε ποτέ στην ιστορία της χώρας. Δηλαδή, αυτή η ζημιά που κάνουν στην ελληνική οικονομία οι τράπεζες αυτή τη στιγμή, οι οποίες παίρνουν τα δανεικά μας για να τα κάνουν κεφάλαια, είναι σαφώς ογκωδέστερη, με καμία σύγκριση, με τη ζημιά που κάνει ο μικρομεσαίος ή ο ημιπαράνομος πολιτής του παραεμπορίου. Δεν σας είδα όμως να κλωτσάτε τον πάγκο της τράπεζας. Αυτό λέω. Το οποίο θα έχει και άλλο αντίκτυπο, αν θέλετε, και στην ελληνική κοινή γνώμη. Θα σας πω κάτι. Έχουμε κλωτσίσει αυτούς τους πάγκους τους οποίους τους έχετε αναφέρει 50 φορές. Ναι. Πιαστήκαν οι βουλευτές, έχουν μπει μέσα στη δικογραφία των 192 σελίδων. Ναι. Έτσι, αν καθόμασταν κάτω να τα βλέπαμε όλα τα πράγματα και λίγο σοβαρά και μεμονωμένα ένα-ένα και να του δίναμε τη διάσταση που χρειάζεται, αν πάτε εσείς αύριο το πρωί και γυρίσετε ένα μπάγκο, ξέρετε, δεν θεωρείται κακούργημα, δεν θεωρείται ένα πλημέλημα στο οποίο θα πληρώσετε, θα ζητήσετε και ένα συγγνώμη ή θα δείξετε μια μετάνοια ή θα πείτε: εγώ δεν το παίρνω πίσω, πόσο χρωστάω, 1.500 ευρώ έκανα αυτή τη ζημιά. Έτσι, σε εμάς. Φανταστείτε τώρα να πηγαίναμε εμείς να αρχίσαμε να κλωτσάγαμε τις τράπεζες. Τι θα είχε γίνει με την συγκυβέρνηση αυτή τη στιγμή του Βενιζέλου και του Σαμαρά. Που άλλο δεν περιμένουν στη γωνία, σας λέω στη γωνία στην κυριολεξία. Δηλαδή, αν θα πάρουμε το στυλό να το μεταφέρουμε από εδώ εκεί, για μας, για κάποιον μπορεί να είναι πτέσμα, για μας είναι κακούργημα. Γι' αυτό σας λέω. Έτσι όπως έχουμε φτάσει και το απομονώσαμε αυτό από την αρχή, αν παρατηρήσατε το βίντεο του Μπαλντάκου, ας πούμε, δεν συζητήσαμε καθόλου. Να δούμε ότι καθίσαμε και σταθήκαμε και συζητάγαμε αν η κάμερα γράφει του κυρίου Κασιδιάρη από το πέτο, αν η κάμερα είναι πίσω στημένη στο δέντρο ή στο κάδρο. Και το περιεχόμενο δεν το συζητήσαμε, έχετε δίκιο. Και την ουσία να καθίσουμε να δούμε τι έχει ομολογήσει ο Γενικός Γραμματέας της Κυβέρνησης, που φτάσανε να τον λένε ότι είναι ένας χαμηλόβυθμος υπάλληλος δημοσίου, ο οποίος βρέθηκε δίπλα στον κύριο Σαμαρά και όλα αυτά. Έχει όχι πολύ μεγάλη πολιτική βαρύτητα. Και θα το ξαναπώ, το είπε και προχθές ο συναγωνιστής Γερμανής. Ρίξαμε το γάντι. Το ρίξαμε το γάντι στην κυριολεξία. Στον ΣΥΡΙΖΑ που κάνει αντιπολίτευση, που θέλει να λέει ότι κάνει αντιπολίτευση. Έτσι, εγώ το τονίζω ευθαρσώς. Να πάει 10 μονάδες, 15 μονάδες μπροστά. Να πάρει και να σηκωθεί και να το κάνει όχι σημαία του. Να πει: ορίστε εδώ, τι ζητάμε, 30 υπογραφές, να έρθουν να υπογράψουν κάποιοι βουλευτές, να κάνουμε προανακριτική επιτροπή. Τι λέγεται μέσα σε αυτό το βίντεο. Έχουμε στείλει στις σελίδες τους τα πάντα. Πιστεύετε ότι υπάρχει αντιμετώπιση ίδια σε οτιδήποτε κάνουμε εμείς? Για τις τράπεζες, όποτε θέλετε, και επειδή ειλικρινώς έχω γνώση και επειδή είμαι δέκτης παραπώνων εδώ πέρα πάνω αυτό που έχει γίνει με την αγροτική, που τη χωρίσανε σε καλή και κακή και δώσανε την καλή στον κύριο Σάλα, να λέμε και τα ονόματα πια. Έτσι. Και αν σας πω ποια ήταν η Πειραιώς και σας φέρω τους ισολογισμούς της πριν κάμποσα χρόνια, θα δείτε ότι ήταν μια. Τα ξέρετε. Πάρα πολύ καλά. Ωραία. Ένα τελευταίο ερώτημα, κύριε Παγκάκη. Χρυσοβαλάτης Αλεξόπουλος. Ναι. Είναι εδώ ο συντοπίτης μας. Ναι. Γνωρίζοντας από το ρεπορτάζ τα πράγματα, ξέρω ότι είχε διαφωνήσει και με την στρατηγική για τις περιφερειακές εκλογές στις οποίες συμμετέχετε και από ό,τι ίσως να το γνωρίζετε κι εσείς, ίσως να ήταν και αυτή η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι της αγανάκτησής του πριν την παραίτησή του. Αλλά, εν πάση περιπτώσει,
Όταν ο βουλευτής, με τον οποίο φαντάζομαι παρακολουθείτε την πορεία του, αποχωρεί αποδεχόμενος ένα μεγάλο κομμάτι των κατηγοριών ενάντια στην δράση της Χρυσής Αυγής, ποιο είναι το μήνυμα που φεύγει στην ελληνική κοινωνία, στην τοπική κοινωνία? Εσείς έχετε φτάσει σε ένα σημείο που να μπορείτε να το εξηγήσετε αυτό που έχει γίνει? Γιατί ο κύριος Βαλάντης, ας πούμε, αυτά που λέει, ήταν από το 1996 ενταγμένος στη Χρυσή Αυγή. Στα χρόνια στα οποία όχι απλώς δεν υπήρχε τηλεοπτική κάλυψη. Και εμείς να σας πω και κάτι άλλο, τι του λέμε? Παρέδωσε τουλάχιστον, αφού την πήρε στην ψήφο από εγκληματίες, γιατί αυτό λέει, και από ναζιστές, τουλάχιστον πώς αποδέχεσαι την έδρα και όποια πλεονεκτήματα έχει αυτή για σένα σε προσωπικό όφελος. Γι' αυτό λοιπόν είδατε και προχθές να κουνάνε τα 30 ευρώ και τα 40 ευρώ από την πλευρά της Χρυσής Αυγής και να τον διακομωδούν. Ναι, αφού λοιπόν μας λες ότι είμαστε αυτό που είμαστε, το οποίο μένει να αποδειχθεί και θα δείτε ότι πολύ σύντομα θα καταπέσουν όλα αυτά τα κατηγορητήρια. Σας βεβαιώδη αυτό. Θα το δείτε. Δεν κάνουμε καμία παρέμβαση στη δικαιοσύνη. Εμείς συζητάμε να εφαρμοστεί ο νόμος έτσι όπως πρέπει. Λοιπόν, του κουνάγανε τα 30. Δώσε λοιπόν τη βουλευτική σου θέση, με όποια ωφέλη έχει αυτή, και πήγαινε λοιπόν άποτε ξαναθελήσεις και μην λες ότι όλο αυτό το πράγμα, το κατηγορητήριο το οποίο πας τώρα και το αποποιείσαι, που βλέπεις ή σε έχουν συμβουλεύσει κάποιοι ότι αυτά πρέπει να πεις για να μην περάσεις το κατόφλι της φυλακής. Εμείς έχουμε με παρησία αυτή τη στιγμή μέσα που περιμένουν μια απόφαση πάρα πολλούς ανθρώπους φυλακισμένους, οι οποίοι δεν είναι μόνο οι βουλευτές και ο αρχηγός της Χρυσής Αυγής, πράγμα το οποίο το ξανατονίζω, δεν έχει γίνει. Αν πάτε να δείτε τι έχει γίνει στα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, την λεγόμενη μεταπολίτευση και μετά, δεν θα δείτε ποτέ πολιτικό αρχηγό κόμματος μέσα. Με την ίδια λογική θα έπρεπε Κόκαλης, Βαρδινογιάννης και όλοι αυτοί που έχουν πάει σε γήπεδα και έχουν σκοτωθεί δικοί τους οπαδοί, να έχουν πάει και όλοι αυτοί μέσα, να έχουν συλληφθεί. Δεν έχει γίνει τίποτα από αυτά. Συζητάμε, έχουμε φτάσει να μου βάζετε τα σοβαρά θέματα. Δεν το θεωρούμε σοβαρό θέμα. Ειλικρινά σας λέω τον κύριο Χρυσοβαλάντη, ειλικρινά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Παγκάκη. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε, κυρίες και κύριοι, με εφημερίδες. Πάμε να δούμε πώς η επικαιρότητα αποτυπώνεται στα πρωτοσέλιδα των τοπικών εφημερίδων. Να ξεκινήσουμε από